Χριστούγεννα, Χριστούγεννα, ευτυχισμένα. Καλά Χριστούγεννα, Merry Christmas, Feliz Navidad. Εύχομαι σε όλους καλά Χριστούγεννα και υγεία πάνω απ' όλα. Καλές γιορτές με υγεία. Εύχομαι όλοι να τα περάσουμε με τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Πολλές χαρές, πολλά μελομακάρονα και εύχομαι τα καλύτερα σε όλους. Καλά Χριστούγεννα σε όλο τον κόσμο, με υγεία, ευτυχία και ένα δημιουργικό 2026. Καλά Χριστούγεννα, με υγεία σε όλο τον κόσμο και επιτυχίες σε όλο το τμήμα του Ολυμπιακού. Καλά Χριστούγεννα σε όλους, με υγεία. Εύχομαι όλοι να εκπληρώσετε τα όνειρά σας και τις επιθυμίες σας και να μην ξεχνάτε πάντοτε να χαμογελάτε. Τα Χριστούγεννα για μένα είναι μια γιορτή χαράς, μια γιορτή οικογενειακή. Θέλω να ευχηθώ λοιπόν στην οικογένεια του Ολυμπιακού, στους φιλάθλους μας και σε όλο τον κόσμο χρόνια πολλά, χαρούμενες γιορτές, με υγεία και ευτυχία. I would like to wish you Merry Christmas and Happy New Year for all of the Olympiacos fun and for everybody. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα σε όλους. Εύχομαι υγεία, ειρήνη, να χαμογελάτε και να είστε κοντά με τους ανθρώπους που αγαπάτε. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα, με υγεία, αγάπη και ευτυχία σε όλο τον κόσμο. Καλές γιορτές σε όλους, με πολλά όνειρα και πολύ αγάπη. Εύχομαι σε όλους σας καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα, υγεία και αγάπη πρώτα απ' όλα. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο υγεία, αγάπη και να είναι με τα άτομα που αγαπάνε. Καλά Χριστούγεννα! Χρόνια πολλά σε όλους, καλές γιορτές, εύχομαι και καλά Χριστούγεννα και να μην σταματάτε να χαμογελάτε. Καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές, με υγεία, κάθε ευτυχία και όμορφες στιγμές. Γεια σας, φίλοι μου. Merry Christmas and Happy New Year. I wish you all the best. A lot of love and happiness in New Year. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχηθώ καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο, με το καλό να μας έρθει το 2026 και εύχομαι τα καλύτερα για το συλλόγο.